Και μετά τις φιλικές ερασιτεχνικές μαγειρικές πάμε και για μερικές επαγγελματικές. Σας το είπα και πάμε να σας το αποδείξω. Στη Θεσσαλονίκη αγαπούν τον μεζέ. Με γεύση μεστή, πληθωρική και συνοδεία κρασάκι, μπυρίτσα, ούζο, τσίπουρο. Πάμε να δούμε ένα τέτοιο μεζέ. Ένα μεζέ που κρατάει την προέλευσή του από την πόλη αλλά και από τα νησιά. Είμαι φιλοξενούμενος. Ο Γιώργος είναι παλαιός γνώριμός μου και δεν μ' άφησε να δώσω παραγγελία. Θα φέρει τα μεζεδάκια από μόνος του. Και να σας πω και μια λεπτομέρεια. 5 διαφορετικά είδη ψωμιού φουρνίζονται στο μαγαζί. Έρχεται ο Γιώργος, έρχεται. Γεια σου Ηλία, καλώς ήρθες. Να δεις τι σε έφερα. Το ψωμάκι εδώ. Ψωμάκι το ζυμωτό. Κάτσε να το βάλω από εδώ. Τι άλλο έφερες? Λοιπόν, φιλιανοί ντορμάδες, να ξεκινήσουμε με μια σπεσιαλιτέ από τη Μυτιλήνη. Άρωμα πόλης, Κωνσταντινούπολη. Έτσι βερίκοκα με δαμάσκηνα και κιμά. Και σαλάτα αγροτική. Κάτσε Γιώργη. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πώς το είπαμε αυτό? Φιλιανοί ντορμάδες. Φιλιανοί ντορμάδες. Είναι από το χωριό Φίλια, από τη Μυτιλήνη. Μυτιλήνη. Και είναι με λάχανο? Όχι. Όχι, είναι κρεμμύδι, γεμιστό, με ρύζι και κιμά. Και πώς τη βρήκες στη συνταγή, ρε Γιώργο? Είναι παραδοσιακή συνταγή από τη Μυτιλήνη. Έχω τη θεία μου εκεί πέρα. Α, και πηγές? Τα καλοκαίρια πηγαίναμε εκεί, βέβαια δεν καθόμασταν. Ήταν στην Μυτιλήνη απ' έξω, εμείς πηγαίναμε Μόλιβο και από εκεί πέρα γνωρίσαμε τον Μόλιβο. Πάμε στο δεύτερο πιατάκι να δούμε τι είναι. Λοιπόν, εδώ είπαμε άρωμα δαμάσκηνα πόλης. Δαμάσκηνα και βερίκοκα με κιμά. Όταν λες άρωμα πόλης εννοείς Κωνσταντινούπολη. Ξέρεις ότι είμαι από Κωνσταντινούπολη. Η θεία από τη Μυτιλήνη, εσύ από την Κωνσταντινούπολη. 3 σόγια φύγαν από την πόλη. Το ένα πήγε Θεσσαλονίκη, το άλλο Μυτιλήνη και το άλλο Αθήνα. Η γέμιση τι έχει? Η γέμιση έχει κιμά με ψιλομοσχαρίσιο, με λίγο έτσι ψιλοκομμένο χοιρινό. Είναι αρωματισμένο με κανέλα και λίγο γαρίφαλο. Η σαλτσούλα είναι γλυκό, έχει έτσι μια ξινάδα με λίγο γιαούρτι, λίγο κατσίκι, έτσι και άνηθο. Και από πάνω μπαίνει λίγο ζωμός κρέατος, ο οποίος τον έχουμε κάνει με λίγο κρασάκι, έτσι γλυκό. Είναι μια καταπληκτική ιδέα. Γεμιστό δαμάσκηνο και θα σας πω αμέσως και για το γεμιστό βερίκοκο. Ξερά και τα δύο. Και μια σαλάτα διέτης. Είναι σγουρή, την έχουμε πατήσει με αλάτι. Έχουμε φρεσκοκόψει. Το έκαμε και μάνα μου αυτό. Ναι, πάντα. Γιατί αλλιώς δεν το κάνουν πολύ. Δεν το κάνουν πολύ, όντως. Αλλά είναι και ψητά λαχανικά και ομά λαχανικά. Είναι τριμμένο, φρεσκοτριμμένο καρότο και πατζάρι. Ομά. Ωραία. Και από πάνω έχουμε ψήσει μανιτάρια, μελιτζάνα, κολοκύθι, πιπεριά φλωρίνης και έχουμε βάλει και αυτή τη σως με αγουρόλαδο, λεμόνι και μουστάρδα. Σας το είπα. Στη Θεσσαλονίκη ο μεζές μετράει. Και δεν μετράει απλώς, είναι νόστιμος και λακταριστός. Αυτό το ψωμί τρώγεται σκέτο, δεν είναι ανάγκη να έχει σάλτσα. Είναι το ένα είναι με ελιές, το άλλο είναι με τυρί. Είναι με τυριά, με ντομάτα που είναι αρωματισμένο με φρέσκο βασιλικό που έχουμε στα μπαλκόνια. Και το άλλο είναι τυρόψωμο.
σας. Όταν περάσετε από εδώ, μην ξεχάσετε να φάτε φιλιανούς ντολμάδες, αλλά και το πολίτικο πιάτο με τα γεμιστά βερίκοκα και τα γεμιστά δαμάσκηνα. Καλή όρεξη.